Θα σας πω ένα πολύ δυνατό θαύμα. Είχε έρθει ένα παιδάκι με τη μαμά του, το παιδάκι 6-7 χρονών, και πήγε να βάλει το αυτάκι του στον τάφο του Αγίου. Και γυρνάει στη μαμά του με κλάματα, δεν με αγαπάει εμένα ο Άγιος, γιατί παιδάκι μου το λες αυτό. Να, λέει, πήγα και ακούπησα, λέει, το αυτί μου στον τάφο και μου έκανε τζιτζι. Και λέει, μην δίνει σημασία, του λέει, μαμά, δεν είναι τίποτα αυτά. Ξαναπάει το παιδάκι, τρέχει στον τάφο, ξανά κλάματα στη μαμά του. Μαμά, δεν με αγαπάει, σου λέει ο Άγιος, γιατί παιδί μου. Ξαναπήγα και μου έκανε τζιτζι. Έλα, λέει, πάμε μαζί. Ξαναβάζει το παιδάκι το αυτί στον τάφο και του ήρθε μια ζέστη, μια θερμότητα. Και λέει, τώρα δεν μου έκανε τζιτζι, λέει το παιδάκι. Φύγανε. Το παιδάκι είχε καρκίνο στους λεφαδένες. Και όταν κάνανε εξετάσεις, δεν είχε τίποτα. Συγκλονιστικό. Αυτό το τζιτζι ήταν σαν να τον έκαιγε, να του έκαιγε τον καρκίνο. Τέτοια θαύματα, όταν βιώνουμε, πώς να μην λατρεύεις αυτόν τον Άγιο, το Θεό μας, γιατί ο Θεός μας δίνει αυτή τη χάρη του μας δίνει και γινόμαστε Άγιοι.